Καλημέρα σας και χρόνια πολλά. Είμαι ο Στάθης Καρυπίδης. Έχουμε μαζί τον Θόδωρο το Ρετάλη. Θόδωρο, πες ένα γεια στον κόσμο. Χρόνια πολλά και από μένα. Κάνουμε αυτό το βιντεάκι για να δείξουμε έτσι χοντρά πώς δουλεύουν οι εφαρμογές του AppBuilder. Ο Θόδωρος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ξεκινήσει και έχει στήσει τις πρώτες 2-3 εφαρμογές του AppBuilder, οπότε έχει άποψη να μας δώσει για το πώς μπορούμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά και βασικά όχι πώς μπορούμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά, όσο το τι μπορεί να κάνει μια εφαρμογή Olympic. Πώς δουλεύει το AppBuilder δηλαδή, τι δυνατότητες μας δίνει. Τώρα να πάμε να δούμε την εφαρμογή που στήσαμε τη δικιά μου, την OGI, OGI Καρυπίδες, σε αυτό το κομμάτι δηλαδή, και να αρχίσουμε να περιγράφουμε τι κάνει το κάθε κουμπάκι, πώς δουλεύει λίγο από μέσα το σύστημα. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Η διεύθυνση στο ίντερνετ είναι olympicappbuilder.com. Μπαίνουμε εδώ πέρα που βλέπουμε. Πάμε στο login και πληκτρολογούμε το username που έχουμε ζητήσει και το password. Να πω εγώ λιγάκι πριν να μπούμε έτσι από εδώ μέσα. Δείχνω λίγο πώς ξεκινά. Για να φτάσουμε δηλαδή να βάλουμε το username και το password, χρειάζεται να κάνουμε μια διαδικασία πριν. Αυτή η διαδικασία γίνεται εδώ από το Services, Olympic App Builder. Βάζουμε το όνομα της εφαρμογής, συμπληρώνουμε, αν βλέπετε εδώ, αν βάλουμε το χεράκι πάνω στο ερωτηματικό, μας λέει τι ακριβώς είναι αυτό που πρέπει να συμπληρώσουμε, το όνομα με το οποίο θα ανέβει στο σύστημα η εφαρμογή. Ένα μικρό κείμενο το οποίο θα φαίνεται στα smartphone, το username το οποίο θέλουμε να δώσουμε στην εφαρμογή και το password, το όνομα του πελάτη για τον οποίο θα φτιάξουμε την εφαρμογή, το email του πελάτη, το τηλέφωνο του πελάτη, label τι είδους είναι η εφαρμογή και εδώ πέρα βάζουμε τον κώδικα του voucher, αυτό το 16ψήφιο κωδικό που μας δίνει η εταιρεία όταν αγοράζουμε ένα builder ή όταν πήραμε δώρο ένα builder. Πατώντας submit, αυτά τα στοιχεία μεταφέρονται στην εταιρεία και μέσα σε 3-4 εργάσιμες ημέρες έρχεται στο email μας ή στο contact us η απάντηση ότι ok, μπορείς πλέον να χρησιμοποιήσεις και να στήσεις τη δική σου εφαρμογή και αυτό θα γίνει με username τάδε και password τάδε. Εκεί τώρα ξαναγυρνάμε στον Θόδωρο για να μας πει ο Θόδωρος πώς να το δούμε από μέσα. Έχουμε πάρει λοιπόν το username και το password, θα τα βάλει τώρα ο Θόδωρος και θα ανοίξει το AppBuilder από μέσα. Προχωράμε, Θόδωρο. Ωραία. Κάνοντας λοιπόν login, πληκτρολογούμε τα στοιχεία που μας έχει εγκρίνει η εταιρεία, η Olympic Idea. Πατάμε login και μπαίνουμε στο γραφικό περιβάλλον της εφαρμογής μας. Εδώ όπως βλέπουμε εμφανίζονται διάφορα κουμπάκια και δίπλα δεξιά, εδώ πέρα με το βελάκι, είναι σε μικρογραφία η εφαρμογή μας. Πάμε να δούμε τι είναι τα κουμπάκια αυτά και το τι κάνουνε. Να πούμε λίγο από πάνω τα 4 στάδια, τα 4 βήματα που ακολουθούμε, το functionality, content, appearance και publish. Τι είναι αυτά τα κομμάτια εδώ? Λοιπόν, το functionality είναι τα στοιχεία της εφαρμογής. Δηλαδή, κάποια λόγια για μας, φωτογραφίες, location, social media. Είναι αυτές οι πληροφορίες οι οποίες θα εμφανίζονται στην εφαρμογή μας. Ωραία. Πάμε να δούμε το content. Το content είναι η διαδικασία όπου ρυθμίζουμε εμείς και βάζουμε αφού έχουμε επιλέξει από το functionality τις εφαρμογές, θα πρέπει να τις βάλουμε τα δικά μας στοιχεία. Άρα λοιπόν αυτό γίνεται μέσα από το content.
Άρα στο functionality επιλέγουμε ποια στοιχεία από αυτά που φαίνονται εκεί πέρα θα περάσουν στην εφαρμογή μας και μετά στο content πηγαίνουμε και προσαρμόζουμε αυτά που επιλέξαμε και βάζοντας τα δικά μας στοιχεία. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Τώρα, στο appearance, να ανοίξει, είναι το γραφικό, ας το πούμε έτσι, περιβάλλον. Δηλαδή, πώς θα φαίνεται η εφαρμογή μας, το layout, δηλαδή η εμφάνιση, η εξωτερική εμφάνιση, αν θα έχει έξτρα κουμπιά, να ρυθμίσουμε, να βάλουμε τις εικόνες του background. Είναι το γραφιστικό καθαρά κομμάτι της εφαρμογής. Ωραία, ωραία. Ας το καλύτερα από εδώ να είναι. Και στο publish είναι όλα τα στοιχεία της εφαρμογής. Εδώ έχουμε το app name, το οποίο είναι αυτό που έχουμε κάνει ticket στην εταιρεία. Τα keywords, τα οποία είναι απαραίτητα για να μπορούν να κάνουν search, αναζήτηση και να βρουν την λέξη κλειδιά για να βρουν την εφαρμογή, την εταιρική που δημιουργήσαμε. Φυσικά ένα logo, το logo της εταιρείας, ένα description, τι είναι αυτή η εταιρεία της οποίας δημιουργήσαμε, δηλαδή. Ακριβώς. Το email, το τηλέφωνο, αν έχει website, το official website, το copyright, σε ποια κατηγορία ανήκει η εφαρμογή, αν θα είναι πληρωτέα ή όχι, default γλώσσα ελληνικά ή αγγλικά ή οποιαδήποτε άλλη γλώσσα επιθυμούμε, το σώζουμε και από εκεί και πέρα τη διαδικασία θα την πούμε μετά στο τέλος, αφού ολοκληρώσουμε την εφαρμογή. Αυτό είναι το ένα στάδιο. Μετά πάμε στο app icon, όπου είναι αυτό που είπαμε, δηλαδή ότι δημιουργούμε το... Θοδωρέ, να τα πάρουμε αυτά τώρα με τη σειρά τους, να δούμε ας πούμε το functionality. Τι μπορούμε να φτιάξουμε ως χρήστες εμείς μέσα από την εφαρμογή της Olympic. Τι είναι όλα αυτά τα κουμπάκια, τι μπορούμε να προσθέσουμε, τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε από όλα αυτά. Ωραία. Λοιπόν, από default υπάρχουν αρκετές εφαρμογές τις οποίες μας δίνει η εταιρεία. Αν εμείς θέλουμε να προσθέσουμε κάποια έξτρα εφαρμογή, πηγαίνουμε στο Add New Tab και πατώντας το, έχει εδώ πέρα το Tab Title και το Tab Faction. Εδώ βρίσκουμε το τι θέλουμε εμείς να δημιουργήσουμε, τι εφαρμογή θέλουμε να προσθέσουμε, τι πληροφορία. Πάμε να δούμε πρώτα αυτές που ήδη έχει, να τις περιγράψουμε λίγο και μετά να πάμε στο τι μπορούμε να προσθέσουμε. Βεβαίως. Λοιπόν, About Us. Το About Us είναι το σχετικά με μας. Δηλαδή είναι η ιστορία μας, είναι μια στατική, μπορούμε να πούμε, ιστοσελίδα με γενικές πληροφορίες για την επιχείρησή μας. Ναι, ωραία. Το location είναι η διεύθυνσή μας. Δηλαδή μέσω GPS να δώσουμε το στίγμα μας και να κατευθύνει τον πελάτη στην πόρτα της επιχείρησης. Αυτό δουλεύει με Google Maps. Ακριβώς. Ωραία. Άρα δεν χρειάζεται, απλά βάζουμε τη διεύθυνσή μας, μας βρίσκει Αυτό θα το εξηγήσουμε και αργότερα όταν θα μπούμε πια μέσα θα εισάγουμε δηλαδή ας πούμε τα δικά μας στοιχεία. Ωραία. Το social connection έχει να κάνει με τα social media, Facebook, Twitter, LinkedIn, τέτοιες εφαρμογές. Website είναι το official, το δικό μας το website, το εταιρικό. Gallery έχει να κάνει με άλμπουμ φωτογραφίας. Funwall και message. Funwall. Το Funwall έχει να κάνει πάλι με τα social media, όπου μπορούν οι
επισκέπτες να σχολιάσουν την επιχείρησή μας και να μοιραστούν γενικά διάφορα σχόλια με κάποιους άλλους χρήστες. Και φωτογραφίες, δηλαδή είναι κάτι σαν blog αυτό με το οποίο μπορούν να επικοινωνούν αμφίδρομα με την επιχείρηση. Πολύ ωραία. Και το message επίσης έχει να κάνει με δικτυακά μηνύματα, social media. Ωραία. Αυτές τις εφαρμογές τις έχει τώρα πράσινες, τις βλέπουμε, τις έχει πρωτοποθετημένες για κάθε χρήστη η εταιρεία. Σωστό. Δεξιά υπάρχουν και άλλες εφαρμογές τις οποίες μπορούμε να πάμε να προσθέσουμε τώρα εμείς, να τις κάνουμε και αυτές πράσινες κουνώντας το δίκτυο. Μπράβο. Εδώ πέρα είναι οι ανενεργοί, ας το πούμε έτσι, εφαρμογές. Μόλις εμείς θέλουμε κάποια εφαρμογή να την βάλουμε στο κινητό μας, πολύ απλά πατάμε και πρασινίζουμε εδώ το κομμάτι αυτό και όπως βλέπετε το event έφυγε από την δεξιά στήλη και τοποθετήθηκε αριστερά. Το event σημαίνει ότι έχουμε πώς λέγεται τώρα, έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε τις εκδηλώσεις μας, να τις δημοσιεύουμε και να τις βλέπουν οι χρήστες, την κάθε εκδήλωση που κάνουμε εμείς δηλαδή. Ναι, και μπορεί να ανεβάσουν και φωτογραφίες και έχει πολλές δυνατότητες γενικότερα. Ωραία. Τώρα, αυτό που θα ήθελα να δούμε εδώ είναι ότι βλέπουμε στα αριστερά page 1 και page 2. Μπορούμε ανά πάσα στιγμή εμείς να αλλάξουμε την σειρά της εμφάνισης. Δηλαδή, εδώ το event και event 2 καταρχήν είναι τα ίδια, δεν έχει διαφορά, απλά το version 2 είναι πιο προχωρημένο σε σχέση με το πρώτο. Άρα λοιπόν το πρώτο μπορούμε να το ακυρώσουμε και να το στείλουμε πίσω. Το event λοιπόν μπορούμε, αν δεν θέλουμε να είναι πρώτη στήλη και πρώτη σελίδα, να το πάμε από κάτω. Άρα λοιπόν με το ποντίκι, με το mouse μπορούμε να το αλλάξουμε θέση. Ωραία, ωραία. Να δούμε την δεξιά της ανενεργές εφαρμογές. Τι έχει εκεί πέρα? Έχει ένα calculator, κουμπιουτεράκι για να κάνουμε πράξεις, αν καταλαβαίνω καλά. Σωστό. Special offers είναι ειδικές προσφορές. Reward είναι ένα πρόγραμμα επιβράβευσης πελατών. Εδώ μπορεί κάθε επιχείρηση να έχει κουπόνια, με τα οποία κουπόνια όταν ο πελάτης χτυπήσει 5 κουπόνια, να τον μαζέψει 5 κουπόνια και τα χτυπήσει στην εφαρμογή, να τον επιβραβεύσει η εταιρεία με ένα δωρεάν προϊόν. Είναι σαν όλα αυτά τα loyalty προγράμματα που χρησιμοποιούν οι μεγάλες εταιρείες, ο Βασιλόπουλος που μαζεύει πόντους, η AGN που μαζεύει μιλία και ούτω καθεξής. Πολύ σωστά. Submit photos, το email photo, δηλαδή εδώ πέρα μπορεί κάποιος χρήστης να ανεβάσει κάποια φωτογραφία ή να πάρει μια φωτογραφία από την επιχείρηση και να την μοιράσει σε κάποιους ανθρώπους, σε κάποιους φίλους του, ας το πούμε έτσι. Ναι. Subscribe είναι το να γίνει κάποιος συνδρομητής στο mailing list της επιχείρησης, δηλαδή να δέχεται newsletter από την επιχείρηση. Σωστό. Reservation για τα ξενοδοχεία, να μπορεί να κάνει κράτηση κάποιος, όχι μόνο για τα ξενοδοχεία, και για επιχειρήσεις εστίασης και τα λοιπά, κάποιος που θέλει να κάνει κρατήσεις. Request. Είναι το ίδιο, είναι email form. Εδώ πέρα μπορούμε να δημιουργήσουμε ειδικές custom forms και να αφήνει ο χρήστης τα στοιχεία για επικοινωνία. Ωραία. Και για να μπει, ας πούμε, στη mailing list της επιχείρησης. Ωραία. Και τα news από κάτω είναι τα νέα της εταιρείας, 2 κουμπάκια με τα οποία μπορεί ο χρήστης να ενημερώνεται για κάθε νέο το οποίο η εταιρεία σκέφτεται, θέλει να ανεβάζει στην εφαρμογή της. Όχι ακριβώς. Εδώ είναι λίγο μπερδεμένα τα news. Γιατί σύμφωνα και με το help desk, τα news εδώ έχει να κάνει με το Google Map, με το Google News, τα Twitter κτλ. Δηλαδή λαμβάνει πληροφορίες μεν,
δηλαδή news, αλλά γενικά πράγματα. Είναι τα news feeds, βλέπεις εδώ πέρα που λέει news feed widget. Είναι αυτό το RSS που έχουν τα site, αυτό δεν είναι, αυτό. Περίπου. Περίπου. Δηλαδή τραβάει μέσα από τα Google, δηλαδή μπορείς εσύ να το ρυθμίσεις. Π.χ. έχεις είναι ένα κατάστημα με ηλεκτρονικά, εντάξει. Ναι. Και θες εσύ να δώσεις μια έξτρα πληροφορία για το iPhone το 6. Ναι. Μπορείς να το προσθέσεις εδώ, δηλαδή να του πεις εδώ πέρα που λέει App, iPhones κτλ. Να δώσεις εδώ πέρα στο Google News Keywords πώς το λένε, τα keywords, εκεί τις λέξεις κλειδιά των προϊόντων που έχεις εσύ, Ναι. και να πηγαίνει να εμφανίζονται διάφορα νέα με αυτές τις κατηγορίες που έχεις βάλει εσύ με τις λέξεις κλειδιά. Εντάξει, τέλος πάντων αυτό τώρα να μην το περιγράψουμε τόσο πολύ, γιατί θα μπερδέψει νομίζω. Ωραία. Λοιπόν. Τώρα, εκτός από αυτές τις εφαρμογές που είναι ήδη πρωτοποθετημένες ή που μπορούμε να τις προσθέσουμε γιατί τις έχει έτοιμες, μπορούμε να πάμε να φτιάξουμε και εφαρμογές? Μπορούμε να προσθέσουμε από τον κατάλογο που είναι πολύ μεγάλος που μας δίνει η Olympic Idea. Τι μπορούμε να προσθέσουμε από εδώ δηλαδή, έτσι, χοντρά τώρα? Χοντρά. Το Around Us ή το Call Us, ένα παράδειγμα. Δηλαδή τι υπάρχει γύρω από την επιχείρησή μας ή να μας καλέσει αυτόματα μέσα από την εφαρμογή. Υπάρχει το Direction View. Αυτό έχει να κάνει επίσης με πληροφορίες της επιχείρησης, συνδέεται με το Google Map, είναι όπως ήταν στην εφαρμογή που είδαμε το Location περίπου, μόνο που μας οδηγεί, είναι λίγο πιο ολοκληρωμένο. Μας βγάζει και το δρόμο τον οποίο θα ακολουθήσουμε για να φτάσουμε. Ναι. Μας βγάζει δηλαδή αυτό το δρόμο με τον οποίο θα πρέπει να ακολουθήσουμε από την παρούσα θέση για να φτάσουμε στο κατάστημα. Ακριβώς. Μετά έχουμε το Food Ordering. Το Food Ordering έχει να κάνει με παραγγελία, online παραγγελία. Μάλιστα. Αυτό μπορεί να είναι πολύ καλό για ψητοπολία, για τέτοιου είδους επιχειρήσεις. Επιχειρήσεις εστίασης, να μπορεί κάποιος να μπει μέσα για να παραγγείλει, ναι. My link list. Real Estate. Να, μια πολύ ωραία εφαρμογή. Εδώ πέρα είναι μια ολοκληρωμένη εφαρμογή για μεσητικά γραφεία. Ναι. Το Reservation. Νομίζω, δεν θυμάμαι αν το είπαμε πριν, έχει να κάνει με κράτηση, είτε είναι σε ξενοδοχεία, είτε είναι σε εστιατόρια, ακόμα και σε σινεμά μπορούμε να κάνουμε κράτηση. Ναι. Το Tell Friend έχει να κάνει με το να κοινοποιήσουμε την εφαρμογή σε κάποιο φίλο μας. Και το YouTube channel, το οποίο είναι το κανάλι της επιχείρησης, αν υπάρχει, στο YouTube. Αυτά. Μια χαρά. Ωραία. Πάμε να φύγουμε από εδώ, να πάμε στο δεύτερο κομμάτι τώρα, στο content. Ωραία. Προσθέσαμε κάποιες δυνατότητες να έχει η εφαρμογή μας, να πάμε να δούμε τώρα αυτές που μπορούμε να τις επεξεργαστούμε, να τις προσωποποιήσουμε για την επιχείρηση. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο το About Us, το σχετικά με εμάς. Εδώ βλέπουμε, πάμε στο Edit. Πάμε στο Edit γιατί το έχουμε φτιάξει ήδη. Αν δεν το είχαμε φτιάξει ήδη, θα έπρεπε όλα αυτά να τα προσθέσουμε. Σωστό. Λοιπόν, εδώ πέρα η πρώτη σειρά είναι το Use Global Background και Text Color, που σημαίνει να χρησιμοποιήσουμε τις επιλογές τις οποίες υπάρχουν παρακάτω στην εφαρμογή. Εδώ βλέπουμε, είναι η επιλογή για header image, δηλαδή για κεφαλίδα, εικόνα κεφαλίδας. Στο browse, πατώντας το, θα μας εμφανίσει το file manager,
εδώ όπου μπορούμε να επιλέξουμε την φωτογραφία που θέλουμε και να την ανεβάσουμε πάνω. Το ίδιο είναι και στο header image. 2, phone και tablet. Υπάρχουν δύο κατηγορίες, γιατί η εφαρμογή δεν είναι μόνο για κινητά, για smartphones, αλλά είναι και για tablet. Άρα λοιπόν εδώ πέρα στο tablet header image θα πρέπει η φωτογραφία που θα επιλέξουμε να είναι λίγο μεγαλύτερη και καλύτερης ευκρίνειας. Στο section είναι ο τίτλος της εφαρμογής και το name είναι με μικρή περιγραφή το σχετικά με μένα. Active δηλώνουμε ότι είναι ενεργή η εφαρμογή. Add header και comment section επίσης δηλώνουμε τα παραπάνω να είναι ενεργά. Και εδώ βλέπουμε από κάτω ότι υπάρχει ένας editor, ο κλασικός editor, όπως έχουμε και στα Olympic Bees στο site, όπου μπορούμε να διαμορφώσουμε το κείμενό μας, να βάλουμε φωτογραφίες, αυτά. Ωραία, ωραία. Από κάτω είναι το thumbnail, το οποίο είναι μια μικρογραφία της εφαρμογής που θα εμφανίζεται και την επιλέγουμε εδώ πέρα από το browse. Κάνουμε save changes και αποθηκεύεται η εφαρμογή μας. Τώρα λοιπόν έχουμε φτιάξει, βλέπουμε εδώ πέρα, you have one item, είναι έτοιμο προς χρήση. Μπορούμε, πατώντας εδώ το κουμπάκι, πατώντας εδώ το κουμπάκι, το στρογγυλό, κάνει refresh το preview, πάμε στο About Us και βλέπουμε αυτό που έχουμε δημιουργήσει. Ωραία. Τώρα, αν θέλουμε να βάλουμε κάτι και δεύτερο πεδίο. Ναι. Το δεύτερο πεδίο πάμε Add New Item και κάνουμε την ίδια διαδικασία. Εδώ βλέπουμε ότι έχει βάλει κάποια χρώματα, δεν είναι όμως αυτά τα οποία θέλουμε εμείς. Εμείς θέλουμε άσπρο, ωραία. Εδώ θέλουμε μαύρο, ωραία. Επιλέγουμε μια φωτογραφία. Στάθη, τι θα ήθελες να βάλουμε σαν δεύτερο? Θοδωρή, να μην το προχωρήσουμε. Εντάξει, είναι κατανοητό ότι μπορούμε να βάλουμε και δεύτερο και τρίτο και πέμπτο και 15ο πεδίο. Να προχωρήσουμε λίγο παρακάτω, να μην φύγει το βίντεο και γίνει πολύ πολύ μεγάλο. Ωραία, εντάξει, οκ. Θα τη διαμορφώσουμε την εφαρμογή μετά εμείς έτσι κι αλλιώς. Οκ. Λοιπόν, πάμε μετά λοιπόν τώρα στο location. Location. Στο location έχουμε εδώ πέρα το general information. Εδώ μας δείχνει τις ώρες τις οποίες είναι open, δηλαδή λειτουργεί η επιχείρηση, ναι. Και η ρύθμιση γίνεται από εδώ. Add opening time. Εδώ μπορούμε να γράψουμε Δευτέρα π.χ. έως Σάββατο πρωί. Open 9. Μέχρι τις 2, ξέρω εγώ. Ναι. Save changes. Αποθηκεύτηκε. Ωραία. Αν θέλουμε να βάλουμε και το απογευματινό ωράριο, μπορούμε πάλι με τον ίδιο τρόπο να το ρυθμίσουμε. Πολύ ωραία. Εδώ πέρα βάζουμε την address, Αθήνα, Μαρούσι, το website μας, το email, το τηλέφωνο. Και εδώ, πατώντας το, είναι όλα αυτά τα στοιχεία μέσω του Google Map
που μας δίνει το στίγμα. Μια χαρά. Μας βρίσκει στο Google Map ακριβώς την τοποθεσία στην οποία βρίσκεται η επιχείρηση. Πολύ ωραία. Εδώ βάζουμε, άμα θέλουμε, φωτογραφίες της επιχείρησής μας δεξιά ή αριστερά. Πατάμε ένα save και είμαστε OK. Πολύ ωραία. Αν θέλουμε να φτιάξουμε, να προσθέσουμε, αν έχουμε και δεύτερο μαγαζί, add new location και βάζουμε και το δεύτερο μαγαζί μας. Ωραία. Calculator, special offers, rewards, website. Website είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Απλά τοποθετούμε, κάνουμε εδώ ένα edit. Στη δικιά μας την περίπτωση βέβαια υπάρχει. Αν δεν υπάρχει, το προσθέτουμε και βάζουμε το όνομα του website, τη διεύθυνση επίσης του website, μια μικρή φωτογραφία του site μας, save, changes και είναι έτοιμο. Gallery. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε ένα μενού που λέει Custom, Flickr, Picasa και Instagram. Εάν έχουμε λογαριασμό σε αυτές εδώ τις τρεις υπηρεσίες, μπορούμε να τις προσθέσουμε στην εφαρμογή μας. Αν δεν έχουμε, πηγαίνοντας στο Custom, δημιουργούμε την δικιά μας gallery, δηλαδή το δικό μας album φωτογραφιών και βάζουμε τις φωτογραφίες που εμείς επιλέγουμε. Αν πατήσουμε δηλαδή εδώ το Instagram, θα παίρνει όλες τις φωτογραφίες και θα ενημερώνεται αυτόματα από το Instagram. Κάνει connect εδώ πέρα, πατώντας εδώ στο Instagram, κάνει connect Instagram. Μας βάζει να βάλουμε username και password. Username, password και συνδέεται στην πραγματικότητα με το λογαριασμό μας στο Instagram και παίρνει από εκεί τις φωτογραφίες. Ακριβώς. Αυτό μπορούμε να το βάλουμε βέβαια σαν δεύτερη επιλογή, σαν τρίτη, οτιδήποτε θέλουμε εμείς. Ωραία, ωραία. Okay. Events, θες να δούμε τα events? Όχι, ωραία, εντάξει. Όχι. News, request, messages, όχι. Το messages. Το reservation ίσως να δείχναμε 2-3 πραγματάκια που είναι πολύπλοκο. Το reservation έχει αμοιβές για την κράτηση. Έχει διαχείριση ενός ημερολογίου τέλος πάντων. Παίρνει τις κρατήσεις μέσω email όταν προγραμματίζονται οι κρατήσεις. Παρέχει στους χρήστες εύκολη διαχείριση του ραντεβού. Τι άλλο μπορεί να κάνει αυτό, Θοδωρή? Όχι, αυτά. Σε πρώτη φάση. Γενικά είναι ένα κομμάτι της εφαρμογής του reservation, το οποίο είναι πολύπλοκο, δεν χρειάζεται να το αναλύσουμε τώρα πάρα πολύ εδώ. Εδώ έτσι και αλλιώς μια γενική περιγραφή κάνουμε. Χρειαζόμαστε μισή ώρα μόνο να ασχολούμαστε με το reservation, αν λέγαμε ότι θα ασχοληθούμε με το reservation. Πάμε παρακάτω. Ναι. Πολύ σωστά, έχει πάρα πολλές δυνατότητες η εφαρμογή αυτή. Είναι πολύ δυνατή σαν εφαρμογή και επίσης μπορούμε, αν η εταιρεία είναι συνδεδεμένη με κάποια από τα site αυτά εδώ πέρα τα οποία βλέπουμε, μπορεί να συνδεθεί όπως έγινε πριν με το Instagram που λέγαμε με το Gallery. Ναι. Ωραία, να προχωρήσουμε τώρα και να πάμε στο τρίτο κομμάτι, στο appearance. Οκ. Ωραία. Appearance. Εδώ πέρα είναι το καθαρά γραφιστικό περιβάλλον. Έχουμε το home screen και το global style. Ανάλογα με το τι θα επιλέξουμε εμείς θα εμφανίζεται. Εδώ πέρα βλέπουμε στο layout show status bar. Μόλις το ενεργοποιήσουμε ή το απενεργοποιήσουμε,
σε κάθε περίπτωση πάντως ό,τι και αν κάνουμε, αυτό είναι βασικό, υπάρχουν βλέπουμε περιγραφή για το τι κάνει το κάθε κουμπί. Άρα λοιπόν ακόμα και αν δεν ξέρουμε, η εταιρεία έχει φροντίσει να μας καθοδηγεί στην κάθε μας κίνηση. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό, το να μπορείς να βλέπεις πατώντας πάνω στο κάθε κουμπάκι τις δυνατότητες που έχει το κάθε κουμπάκι. Ακριβώς. Είναι πολλές οι δυνατότητες και δεν μπορούν να εξηγηθούν σε ένα τόσο λίγο χρονικό διάστημα. Εδώ πέρα βλέπουμε τις θέσεις τις οποίες μπορεί να έχει το status bar. Και το βλέπουμε όταν πηγαίνει στο bottom, στο top, στο left και τα λοιπά, το βλέπουμε στην προεπισκόπηση δεξιά να αλλάζει θέση. Δηλαδή, online, κατευθείαν. Ναι, έχουμε η προεπισκόπηση που έχει στα δεξιά είναι μαγική. Δηλαδή, οποιαδήποτε αλλαγή κάνεις, τη βλέπεις εκείνη την ώρα πώς θα συμβεί, πώς θα είναι η αλλαγή σου. Ακριβώς. Αν πάμε στο modern style, βλέπουμε εδώ πέρα πώς εμφανίζεται δηλαδή κάθε κίνηση την οποία κάνουμε, έτσι, τη βλέπουμε κατευθείαν στο κινητό μας. Έτσι, δεν χρειάζεται να... Απαντήσεις? Όχι. Έτσι λοιπόν δεν χρειάζεται εμείς να κάνουμε πρώτα save, να ανεβάσουμε την εφαρμογή, να πάμε εδώ αριστερά, να πατήσουμε εδώ το κουμπάκι το στρογγυλό, να κάνει restart το preview και να το δούμε. Βλέπουμε απευθείας σε κάθε κίνηση εκείνη τη στιγμή πώς θα εμφανίζεται η εφαρμογή μας. Μια χαρά. Extra buttons. Εδώ είναι 3 κουμπιά, το Call Us, το Direction και το Tell Friends, τα οποία είναι κουμπιά αμφίδρομης επικοινωνίας. Στο Background Images επιλέγουμε εδώ πέρα τις φωτογραφίες τις οποίες θέλουμε να είναι σαν background. Εδώ επίσης μπορούμε να έχουμε διάφορα στυλ σαν έναρξη, να κάνουμε fade, να κάνουμε διάφορα πράγματα, να κάνει κάποιο slide δηλαδή. Έχει πολλές δυνατότητες για να διαμορφώσουμε την εφαρμογή να είναι όμορφα στημένη με ωραία γραφικά και διάφορες έτσι όμορφες, πώς να το πούμε αυτό τώρα. Εντάξει. Να είναι όμορφη η εφαρμογή μας. Και μετά αφού τα κάνουμε όλα αυτά εδώ, πάμε πάνω στο Publish. Αφού ολοκληρώσουμε με τις φωτογραφίες και τα λοιπά, εδώ μπορούμε να ανεβάσουμε και όλες τις φωτογραφίες, έτσι, στο Add New. Πάμε στο Publish. Αφού έχουμε λοιπόν τελειώσει με τις πληροφορίες της εφαρμογής μας, πηγαίνουμε στο γραφιστικό κομμάτι και φτιάχνουμε τις φωτογραφίες της εφαρμογής, τα screenshots, τα οποία είναι διαφέρουν. Άρα αυτά τα screenshot είναι βασικά για την Apple, είναι διαφορετικό για το καθένα, για το iPhone 4, για το iPhone 5, για το iPhone 6, 6 Plus και για tablet. Ακριβώς, το καλό είναι εδώ πέρα ότι μας δίνει τις διαστάσεις και το format της φωτογραφίας. Βέβαια εδώ πέρα ενδέχεται η εφαρμογή να πάρει δικά του screenshots. Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο να φτιάξουμε εμείς δικά μας, αλλά να τα τραβήξει, να τα κάνει generate, δηλαδή ας πούμε από μόνη της η εφαρμογή. Ωραία. Έτσι. Και στο loading screen, το οποίο είναι αυτό το οποίο θα εμφανίζει την ώρα που θα προσπαθεί να κάνει σύνδεση είτε μέσω της Google είτε με την Apple της εφαρμογής μας. Μια χαρά. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα πώς το ανεβάζουμε αυτό το πράγμα στο Google Play ή στο App Store. Κάτι τελευταίο που θα ήθελα να πούμε είναι ότι εδώ πέρα πάνω που λέει το Messages, το Analytics, το Helpdesk, τα Account κτλ. Στο Messages είναι τα μηνύματα, τα απευθείας μηνύματα που μπορούμε να στέλνουμε, μπορεί να στέλνει μάλλον η επιχείρηση στους χρήστες που έχουν κατεβάσει την εφαρμογή. Είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο για άμεση επικοινωνία. Πολύ ωραίο, ναι.
Έτσι, εδώ πέρα σου λέει τα βήματα. Βήμα 1, φτιάξε το μήνυμα. Βήμα 2, το location, το content και το publish, το οποίο το στέλνουμε κατευθείαν και μας εμφανίζει εδώ στο κινητό. Μισό λεπτό να σας δείξω. Εδώ ψηλά επάνω στην μπάρα εμφανίζει τα πόσα μηνύματα στέλνει η εταιρεία. Έχει καινούργια μηνύματα. Μάλιστα. Το Analytics μας δίνει τις πληροφορίες χρήσης της εφαρμογής μας. Εδώ βλέπουμε δηλαδή πόσοι χρήστες την έχουν κατεβάσει και τι χρήση έχει κάνει ο καθένας τους. Ακριβώς. Ωραία. Μισό λεπτό να φορτώσει. Λοιπόν, εδώ δείχνει τους χρήστες για iPhone και iPad, Android. Βλέπουμε εδώ πέρα New Visitors, Returned Visitors, δηλαδή αυτοί που οι καινούργοι χρήστες και οι παλιοί χρήστες. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι είναι 4 καινούργοι χρήστες έχουν κατεβάσει την εφαρμογή. Στο User Analytics μας εμφανίζει, λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν τώρα στο User Analytics, αν πάμε εδώ στο Android, βλέπουμε την κίνηση την οποία γίνεται καθημερινά της εφαρμογής μας. Ναι. Εδώ από κάτω εμφανίζει το location των χρηστών, έτσι. Και στο Tab Analytics μας δείχνει επίσης ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο σχετικά με την συμπεριφορά των χρηστών ως προς την εφαρμογή της επιχείρησης. Είναι να βλέπουμε ποια task, ποιες πληροφορίες, έτσι, είναι αυτές που ενδιαφέρουν και επισκέπτονται πιο πολύ οι πελάτες της επιχείρησης. Ναι. Εδώ βλέπουμε το About Us, πόσοι έχουν δει, το location, social κτλ. Αυτά είναι στην συγκεκριμένη τη δικιά μας την εφαρμογή. Και εδώ το λέει και με νούμερα. Πέρα από το γραφικό έχουμε και με νούμερα. Μια εξαιρετική ανάλυση των δεδομένων της εφαρμογής. Ναι, είναι καταπληκτική. Εντάξει, οι χρήστες που όσοι μπορούν να ανεβάσουν εφαρμογή πάνω στην Google ή στην Apple που είναι developer, αυτά τα βλέπουν online, κατευθείαν. Όμως παρόλα αυτά και η εταιρεία μέσα από το δικό μας εδώ το σύστημα μας δίνει την εικόνα αυτή, έτσι ώστε δεν χρειάζεται να είμαστε εμείς οι developer, αλλά η ίδια η εταιρεία να έχει ξεκάθαρη εικόνα της κίνησης της εφαρμογής. Σωστό, κάθε επιχειρηματίας. Έτσι. Λοιπόν, μετά υπάρχει το Help Desk, το οποίο εδώ μας βοηθάει στο πώς να στήσουμε κάτι. Δηλαδή, π.χ. θέλουμε να σετάρουμε το reservation. Λέω εγώ ένα παράδειγμα. Το reservation tab. Άρα, εδώ μας δείχνει βήμα πώς γίνεται όλο το σετάρισμα. Με οδηγίες. Ακριβώς. Τώρα, από τη στιγμή που έχουμε ολοκληρώσει την διαδικασία, έχουμε κάνει save την εφαρμογή, με όλες είναι έτοιμη δηλαδή, στέλνουμε ticket στην Olympic Idea και τους λέμε ότι η εφαρμογή μας είναι OK, με την ονομασία βέβαια της επιχείρησης έτσι όπως το έχουμε ονομάσει εμείς, και να μας στείλει το APK file ή το SDK που είναι για την Apple, να ανεβάσουμε την εφαρμογή και να την δημοσιεύσουμε. Εκεί τώρα στη Google ή στο App Store, στο Play Store δηλαδή, στο App Store, πρέπει κάποιος να είναι developer για να ανεβάσει την εφαρμογή. Σωστά? Ακριβώς. Θέλει λίγο προσοχή στο πώς, καταρχήν εντάξει, μπορεί κάποιος να γίνει developer είτε στην Apple ή στην
Google με πληρωμή βέβαια. Στην Apple είναι δωρεάν, αλλά στην Google είναι με πληρωμή. Το θέμα όμως δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να προσέξουμε λίγο τις ρυθμίσεις που θα δώσουμε στην εφαρμογή για να την ανεβάσουμε πάνω, γιατί αν σκεφτούμε ότι τον μήνα Νοέμβριο η Google είχε κατεβάσει πάνω από 600.000 εφαρμογές, καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι κάτι πεξεγέλαση, δεν είναι κάτι αστείο. Ωραία, ωραία. Καλό θα ήταν αυτό να το κάνει, η διαδικασία να γίνεται είτε μέσα από την Olympic, δηλαδή για να ανεβαίνουν στο App Store είτε από κάποιον επαγγελματία, ακριβώς. Είτε από κάποιον επαγγελματία, ο οποίος και τώρα δεν ξέρω πόσοι από τα μέλη μας μπορούν να καθίσουν να φτιάξουν μια τέτοιου είδους εφαρμογή. Καλό θα ήταν να πειραματιστεί ο κόσμος και να φτιάχνει εφαρμογές. Από εκεί και μετά όμως υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με όλο αυτό το κομμάτι και στους οποίους μπορείτε να απευθυνθείτε για να φτιάξετε τη δική σας εφαρμογή ή την εφαρμογή που θα ζητήσει ένα κατάστημα. Ένας από αυτούς είναι ο Θόδωρος, όπως καταλαβαίνετε. Θόδωρος Ρετάλης. Μπορείτε να τον προσθέσετε εκεί στο Facebook, στο Twitter, στο Skype, σε όλα τα social media, να τον βρείτε. Τα τηλέφωνα δεν θα πούμε από εδώ, Θόδωρε. Ναι, σωστό. Γενικά αυτά ήταν τα της εφαρμογής του Olympic Builder, μια γενική περιγραφή του τι μπορεί να κάνει η εφαρμογή μας, που τελικά δεν ήταν και τόσο γενική, κόντεψε να γίνει πάρα πολύ αναλυτική. Το θέμα, Στάθη μου, είναι ότι θα πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι έχουμε ένα εργαλείο καταπληκτικό με φοβερές δυνατότητες, που αν μπορέσουμε να το, οι συνεργάτες δηλαδή, ας πούμε, μπορέσουν να το περάσουν, να το κοινωνήσουν στους επιχειρηματίες με σωστό επαγγελματικό τρόπο, σίγουρα δεν πρόκειται να αρνηθούν μια τέτοια είδους συνεργασία. Σωστό. Και στην καταπληκτική τιμή στην οποία το πουλάμε, νομίζω ότι κάθε επιχείρηση θα μπορούσε να έχει τη δική της εφαρμογή και να είναι η εφαρμογή φτιαγμένη μέσα από το App Builder. Ακριβώς. Γιατί σύμφωνα και με τον ανταγωνισμό, το να φτιάξει κάποιος μια τέτοια εφαρμογή επαγγελματική κοστίζει κάποιες εκατοντάδες, τέλος πάντων, ας πούμε, ευρώ. Πάνω από 600.000 ευρώ είναι το minimum που μπορεί να κοστίσει μια τέτοια εφαρμογή. Και εμείς τη δίνουμε μόνο με $150, έτσι. Έτσι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, Θόδωρε. Όσοι ενδιαφέρονται για εφαρμογές μπορούν να μιλάνε πλέον με τον Θόδωρο τον Ρετάλη. Καλές γιορτές σε όλους. Είναι για δεύτερη μέρα Χριστουγέννων σήμερα που φτιάχνουμε αυτό το βιντεάκι. Καλά να περάσετε όλοι. Καλή χρονιά να έχουμε. Καλή πρωτοχρονιά. Χρόνια πολλά και από μένα. Καλές γιορτές με υγεία πάνω απ' όλα.